Α, ναι. Λοιπόν, είμαστε πάρα πολύ καλά. Ελπίζω να είμαστε καλά. Το βγάζουμε γενικά την ανάβαση. Λίγο νερό μας λείπει, αλλά πιστεύω το έχουμε. Και κάπως έτσι θα ξεκινήσει το ταξίδι μας στον Παρνασσό με το Γεωπονικό Σύλλογο που κλείνει 7 χρόνια χαρίζοντάς μας υπέροχες και χαρούμενες στιγμές. Το βίντεο είναι λίγο μεγάλο καθώς η εκδρομή ήταν διήμερη και μια νύχτα μείναμε στο βουνό. Και σε αυτό φαίνονται τόσο οι χαρούμενες στιγμές που είχαμε, κάποιες δυσκολίες που περάσαμε, αλλά πάνω απ' όλα πιστεύω ότι φαίνεται το πνεύμα και η ομαδικότητα που έχουμε σαν σύλλογος. Καλό είναι μαζί σας να έχετε popcorn, ίσως κάποιο αναψυκτικό και καλή παρέα, γιατί θα γελάσετε. Ειδικότερα για τα άτομα που ήμασταν μαζί στην εκδρομή. Στόχος μας ήταν η κορυφή Γιάκουρα, όπου μετέπειτα θα συνεχίζαμε την διαδρομή μας για το χωριό τη Θωρέα. Την πρώτη μέρα περπατήσαμε περίπου 7 χιλιόμετρα και κάναμε μια υψομετρική στα 600 μέτρα. Και τα έχω πετάξει. Σπάσανε. Α, όχι, το μπιφτέκι είναι, ήταν αυτό. Ακόμα καλύτερα. Έσπασαν. Αυτό τι είναι, μπιφτέκι εγώ. Μπιφτέκι και αυτό είναι εγώ. Τι έχει σπάσει, δεν ξέρω. Το μπιφτέκι να σπάσει. Όχι να σπάσει, να... Το βλέπεις. Θα έχει βγάλει ζουμιά. Το μπιφτέκι. Θα φάω τα εγώ. Εσύ έχεις φάει τίποτα. Αυτό το λέτε μπιφτέκι εσύ. Ταρά! Ωραίο είναι. Ωραίο φαίνεται. Για σπάστα. Δεν ξέρω πώς το έχω βράσει. Α, καλό έγινε. Πώς αυτό το έκανα. Πώς το ξέρεις? Το νιώθω. Α, το νιώθεις. Φρέσκο, Από το σούπερ μάρκετ, χθες το πήρα. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, το βουνό οφείλει το όνομά του στον ήρωα Παρνασσό, ο οποίος είχε χτίσει πάνω στο βουνό μια πόλη, η οποία καταστράφηκε από τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα. Τότε οι κάτοικοι της πόλης, ακολουθώντας τις κραυγές των Λύκων, οδηγήθηκαν υψηλότερα στο βουνό για να γλιτώσουν από τον κατακλυσμό, όπου έχτισαν μια νέα πόλη την οποία ονόμασαν Λυκόρια, που σημαίνει κραυγές των Λύκων. Το όνομα αυτό διασώζεται μέχρι και σήμερα ελαφρώς παραλλαγμένο. Ο Παρνασσός παλιότερο ονομαζόταν Γιάκουρα, όπου είναι και η ψηλότερη κορυφή του Παρνασσού. Η κυρίαρχος βουλάση στο βουνό είναι το έλατο, που φτάνει μέχρι και το υψόμετρο περίπου των 1.800 μέτρων. Μετά έχουμε τα μεγάλα ελατοδάση που τα βλέπουμε στα 1.000 με 1.200 μέτρα. Και φυσικά υπάρχουν πολλά πουνάρια. Επίσης μπορούμε να δούμε και τη Μαύρη Πεύκη από την μεριά της Αμφίκλειας. Σε κάποια ρέματα υπάρχουν κάτω από τα 1.000 μέτρα και πλατάνια. Έχουν βρεθεί περίπου 150 διαφορετικά είδη μανιταριών και 854 είδη γενικότερα χλωρίδας.
Δεν πειράζει. Παέλια. Τσίπουρα. Σχόλια. Σχόλια. Σχόλιο, τι έχω να πω εγώ σαν σχόλιο, έχω να πω ότι τα κατάφεραμε, ναι, με πολύ χρονοκαθυστέρηση, αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω να μ' αγαπάτε ακόμα. Σας αγαπάμε. Κύριε Μανουήλ. Λέει ψέματα. 5 λεπτά άργησε, και μας έκανε κακό γιατί θέλαμε κι άλλο να ξεκουραστούμε. Αλλά αυτή τρέχει, μας προλαβαίνει και δεν μπορούμε να ξεκουραστούμε. Αυτό είναι. Αυτό ακριβώς είναι, ναι. Μετά τις 12 βγαίνουμε. Δεν έχουμε κόρεμα, λέει. Εμμανουήλ, ερχόμαστε. Αριστερά είναι, αριστερά. Τι έλεγες για το χαρούμενοι άνθρωποι? Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί είμαστε επιζώντες όλου αυτού του κλίματος που κρατεί τώρα εδώ στο Παρνασσό. Γιατί πολλοί δεν έχουν κάπου ένα σπιτάκι να κοιμηθούν, μια συστασία να τους αγκαλιάσει και να μπορούν να κοιμηθούν χωρίς τον αέρα, τη βροχή. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Λίγο πριν την κορυφή, η ομάδα πώς είναι? Τέλεια. Εγώ έχω πεθάνει και δεν το ξέρω. Η θέα είναι πανέμορφη. Αυτή όντως είναι ήττη. Εντάξει. Ποια είναι η Πιο δυνατά. Αυτή είναι ήττη, όντως. Ήττη. Αυτό είναι το καλύτερο μου. Ναι. Αυτή είναι ήττη και αυτή είναι η Κιώνα, εντάξει. Η κορυφή της Κιώνας τη βλέπετε την κορυφή. Ναι. Μπροστά. Ναι. το πίσω. Πίσω είναι Όχι μπροστά. Πίσω είναι ήττη. στη μέση, εκεί που κάνει το ύψιλο. Μπράβο, εκεί που ασπρίζει λιγάκι έτσι. Το ύψιλο. Κάνει Που κάνουν οι πέτρες ένα έτσι. βαθούλωμα. Όχι εδώ μπροστά. Α, μάλιστα, εντάξει. Νίκο, θα μας βάλεις μια φωτογραφία? Αφού είπες δεν θες φωτογραφία. Έλα, και εσύ δεν θα είσαι. Α, είμαι. Βγάλω βίντεο. Α, Τι να κάνουμε? να βγούμε και Να πούμε ένα φως. Μια selfie. Τι να πούμε. Φως! Πάμε! Πάμε να πάμε.
Θέλω ταβέρνα, απεγνωσμένα. Ταβέρνα έχουμε πολύ ώρα ακόμα και θα κάνουμε δηλώσεις, θα προβούμε Θα κάνουμε δηλώσεις. Ναι. Πώς σας φάνηκε η κορυφή? Λοιπόν, η κορυφή, ανεβήκαμε στην κορυφή Λιάκουρα, διότι είμαστε ορειβάτες. Η υψόμετρο 2.456 και μας άρεσε πάρα πολύ. Είμαστε ορειβάτες. Μας άρεσε πάρα πολύ. Φυσούσε λιγάκι. Μας το παϊδαλωσιά. Όλοι είχαν φτάσει πριν από μένα, να το πω. Όχι. Κάποιοι δεν έφτασαν ποτέ. Ναι. Είδαμε την Ανατολή του ηλίου. Είδαμε την Ανατολή του Εσείς τι ηλίου. το λέτε? Εγώ δεν την είδα. Την είδατε μόλις είχε ένα τέλει. Κακία! Πάνω που πας να πεις κάτι, το χαλάς. Ελάτε κι εσείς να μας πείτε. Λοιπόν, ανεβήκαμε στην κορυφή Λιάκουρα στα 2.457 μέτρα. Το είπαμε. Μετά από μια εφιαλτική νύχτα, όπου ο αέρας έσπασε ένα σωρό σκηνές, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, εγώ το απόλαυσα. Μου άρεσε σαν εμπειρία. Οπότε αυξάνονται οι εμπειρίες. Και ελπίζουμε να είναι η μοναδική τέτοια εμπειρία που θα Ο Φως έχουμε. είναι ο καλύτερος. Και εννοείται, ναι, κάτσε εδώ. Ο Φως είναι νούμερο 1, ο καλύτερος από όλους. Θοδωρή. Το vibe ήταν πολύ ευτυχισμένο. Τα είπατε όλα, τι άλλο να πω εγώ. Είπαμε, αυξάνονται οι σκηνές, αυξάνονται οι εκδρομές, μειώνονται οι σκηνές. Να δούμε ποιος έχει να πει κάτι ακόμα. Ποιος θέλει να μιλήσει στην κάμερα? Η καινούργια ταινία. Ναι. Τότε θα βάλω το γυαλί μου. Το λες και εφιάλτη. Το λες και θρίλερ. Θα το διορθώσω. Το βράδυ και λέω αν Πιστεύεις ότι κάποιος κοιμήθηκε δηλαδή? Καλό. Σήμερα έχουμε κατηφόρα! Κάποιος διαδήλωση, κάτι? Όχι, μια χαρά. Πάρα τέλειο. Κρύο. Κρύο. Η τρίτη, τέταρτη. Εκεί. Δεν πειράζει. Σε αυτή την εκδρομή είχαμε μαζί μας το Freddie Mercury. Έτσι. Επιβιώσαμε, εντάξει. Μετά από το άγχος που περάσαμε. Μετά από κεραυνούς. Θα έχουμε τώρα τα χαμένα μας πράγματα. Ανεμοθύελες. Θα τα βρούμε. Δηλώσεις στην κάμερα. Πολύ χαλαρά, τέλειος ύπνος, καθόλου κρύο. Δεν βιώσαμε καθόλου αέρα. Τίποτα, ναι, πες το. Άλλοι είναι άλλα πράγματα. Ήταν η μόνη σκηνή που δεν έπεσε, παίρνουν λίγες ακόμα. Δηλώσεις στην κάμερα. Ήταν μια νύχτα, ήταν μια μίζερη νύχτα. Και είμαστε ακόμα ζωντανοί. Δηλώσεις. Έλα. Δηλώσεις στην κάμερα. Όλα υπέροχα. Όχι, συζητάμε με τα παιδιά τα ιστορικά γεγονότα της περιοχής και όχι μόνο. Γιατί αν δεν μάθεις την ιστορία πίσω από όλα αυτά που εμείς τώρα γευόμαστε με άνεση, δεν λέει τίποτα. Νικό μου, τώρα θα πάμε προς τα εκεί, ξέρεις, Ναι. τελειώνει ο δρόμος, Και μια μετά κατηφόρα μια μεγάλη. φορά και μετά κατηφόρα μέχρι το χωριό. Έτσι. Καλημέρα. Καλημέρα. Δηλώσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτή τη στιγμή. Είμαστε πτώματα. Ζωντανή είναι κρύο. Τι κρύο είναι αυτό, ρε φίλε. Όλοι μας πρέπει να ήταν παιχνίδι.
Ενός λεπτού σιγή. Νομίζω εσείς θα γίνετε ένα ξεχωριστό βίντεο. Προς τα εκεί πάει η ιστορία. Δεν μπορώ. Το λέγαμε Δηλώσεις για τη Σαΐδα. σημερινή εκδρομή. Για τη σημερινή εκδρομή δηλώσεις. Δεν τον αντέχω. Ομοίως δεν την αντέχω. Πες μου που να πιάσω. Και εδώ έλεγα όχι εδώ. Πάμε εκεί. Δεν τρέχει πουθενά αλλού. Αλλά όχι εδώ είναι, ναι. Άντρε. Αύριο από. Δηλαδή θα έκοψε και από γλυκόλα. Πώς λέμε, ξέρω εγώ, γάλα σόγιας, ξέρω εγώ και... Καμία σχέση. Είναι πιο Έφαγα συμπυκνωμένο. πρόσφατα, ήπια πρόσφατα γάλα αρακά. Τρομερό. Έφτιαξα και καπουτσίνο με αυτό, πολύ ωραίο. Εγώ είμαι ο περίεργος. Κυρία, ο δυτικός πολιτισμός καταραίει κυρία απόδειξη. Το βλέπετε αυτό, έτσι. Καπουτσίνο με γάλα αρακά. Οι Μουαμεθανοί έρχονται. Αρακά. Θα μας βγάλουν όλους. Έχω μπήκε και γάλα αρακά και ήταν πολύ ωραίο. Πολύ ωραία υφή, γλυκίζει λίγο. Ξέρω εγώ, αυτές, ξέρω εγώ. Με αγκινάρες είχε μέσα. Ναι. Ήταν όντως ωραία και δεν ένιωθα στον αρακά. Δηλαδή, ας πούμε, βλέπεις αρακάδες στο θερμοκήπιο και λες αυτό πρέπει να το αρμέξω αυτό, ας πούμε. Δεν υπάρχει. Ωραία, τέλεια, πάμε γαλατάκι σήμερα. Να είχα bake rolls, το συνδύαζα. Παναγία μου. Μπορείς το καπουτσίνο. Να τα βγάλουμε και σε ατομικά. Γάλα ατομικό αρακά, το φαντάζεσαι. Και οικολογική συσκευασία. Μπορεί να γίνει το νέο προϊόν της Ελλάδος. Ναι, και πώς είναι, κυρία, πώς είναι το νονού αυτό που είναι για το καφέ και τα βάζει μέσα σε περικάρπιο αντί να στο βάλει μέσα στο σακί. Δεν το έχω δει αυτό εγώ. Όχι.
Εννοείται ότι θα το ξανακάνουμε όταν έρθει πάνω, το ξέρετε. Ποιο να είναι άραγε το επαιτειακό βίντεο για τα 7 χρόνια του πεζοπορικού μας συλλόγου?